Σου αρέσει πάρα πολύ, τη σκέφτεσαι συνέχεια, έχεις εντυπωσιαστεί από τη συμπεριφορά της και θέλεις να κάνεις τα πάντα για να είστε μαζί. Παρ' όλα αυτά εκείνη σου επικοινωνεί πως δεν μπορείτε με τίποτα να είστε μαζί. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε γιατί θέλω εκείνη που δεν μπορώ να έχω. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Πρώτα απ' όλα, όταν μας αρέσει πολύ μια γυναίκα και όλα δείχνουν πως δεν μπορούμε να είμαστε μαζί, βιώνουμε ένα είδος απόρριψης. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν 4 σενάρια, τα 4 πιο συνηθισμένα σενάρια που μπορεί να συμβαίνουν όταν μας αρέσει πολύ μια γυναίκα, αλλά δεν μπορούμε να την έχουμε ή να είμαστε μαζί της. Το πρώτο σενάριο είναι να μην εκφράσαμε ποτέ άμεσο ερωτικό ενδιαφέρον, δηλαδή πως δεν τη βλέπουμε φιλικά, αλλά τη βλέπουμε ερωτικά, περιμένοντας να έρθει η τέλεια στιγμή. Ωστόσο, αυτό που συνέβη είναι να πέρασε το χρονικό διάστημα, να γνώρισε κάποιον άλλον ή εν τέλει η έλξη να έπεσε λόγω δισταγμού που εκφράσαμε. Το δεύτερο σενάριο είναι πολύ απλά να μην ευνοούν οι συνθήκες, δηλαδή να είμαστε πάρα πολλά χιλιόμετρα μακριά με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να συναντιόμαστε ή πολύ απλά να της αρέσει πάρα πολύ κάποιος άλλος ή να έχει σχέση με κάποιον άλλον. Το τρίτο σενάριο είναι να της εκφράσαμε το ενδιαφέρον μας, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ αντρικά και να είχαμε μια ολόφρεσκη πίτα, κάτι το οποίο μπορεί να συμβεί και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Το τέταρτο σενάριο είναι πως μπορεί να της αρέσουμε, όμως μπορεί να βρίσκεται σε μια φάση της ζωής της όπου μπορεί να είναι μπερδεμένη και να μην ξέρει ούτε η ίδια τι θέλει. Όπως και να έχει, αυτό που συμβαίνει όταν εμείς οι ίδιοι βιώνουμε αυτή την κατάσταση, δηλαδή μας αρέσει πάρα πολύ μια γυναίκα, αλλά όλα δείχνουν πως δεν μπορούμε να είμαστε μαζί, είναι πως μας χτυπάει η αμφισβήτηση στο κεφάλι. Συνήθως αυτό που συμβαίνει είναι να αμφισβητούμε τους λόγους που δεν της αρέσουμε, δηλαδή το παίρνουμε πολύ προσωπικά ή αμφισβητούμε τον τρόπο που συμπεριφερθήκαμε, γι' αυτό πιθανότατα και απορριφθήκαμε ή δεν θέλει να είναι μαζί μας. Όπως και να έχει, αυτό που θα χρειάζεται να θυμάσαι από εδώ και πέρα και για τη συνέχεια του βίντεο είναι πως οι 2 πυλώνες που θα εξετάσουμε είναι πρώτον τι συμβαίνει μέσα στο μυαλό μας και διαρκώς σκεφτόμαστε και θέλουμε να είμαστε με μια γυναίκα που δεν μπορούμε να είμαστε μαζί και το δεύτερο είναι οι πιο πρακτικοί λόγοι που μπορεί αυτό να συμβαίνει. Πάμε να δούμε τον κάθε πυλώνα ξεχωριστά. Αρχικά, για να βγάλουμε από τη μέση το story ότι μπορεί να έκανες κάτι εσύ λάθος, ναι, υπάρχει περίπτωση να κάνουμε εμείς κάτι λάθος. Όταν μας αρέσει πάρα πολύ μια γυναίκα, μπορεί να συμπεριφερθούμε με τρόπους που συνεχώς προσπαθούμε να εντυπωσιάσουμε, να την κερδίσουμε ή να προβάλλουμε πως είμαστε διατεθειμένοι να κάνουμε τα πάντα για να είμαστε μαζί της. Αυτό όχι μόνο μπερδεύει τις καταστάσεις, αλλά ασκεί και μία πίεση στη γυναίκα και μπορεί να την απομακρύνει. Οπότε, αυτό είναι μία από τις πιθανότητες για το τι μπορεί εμείς να κάναμε λάθος σε περίπτωση που μας αρέσει πάρα πολύ μία γυναίκα. Όμως δεν είναι αυτή η ουσία. Ο πρώτος πυλώνας, δηλαδή του πώς λειτουργεί το μυαλό μας όταν θέλουμε πάρα πολύ μία γυναίκα και τη σκεφτόμαστε συνέχεια ενώ ξέρουμε ότι δεν μπορούμε να είμαστε μαζί, είναι ότι επειδή μας αρέσει πάρα πολύ, τοποθετούμε τεράστια αξία στο συγκεκριμένο άτομο. Όταν κάτι έχει πολύ μεγάλη αξία για εμάς και δεν μπορούμε να το έχουμε, αυτόματα η αξία του στο μυαλό μας μεγαλώνει. Με αποτέλεσμα να κάνουμε τα πάντα ή να προσπαθούμε να κάνουμε τα πάντα για να το διεκδικήσουμε, γιατί πιστεύουμε ότι αν το έχουμε, θα αισθανθούμε καλύτερα με τον εαυτό μας. Αν αυτό το συνδυάσεις και με έλλειψη επιλογών, τότε το πράγμα γίνεται 3 φορές χειρότερο. Αυτό που θέλω να πω είναι πως τις περισσότερες φορές, όταν θέλεις μια γυναίκα η οποία δεν θέλει ή δεν μπορείτε να είστε μαζί, δεν έχει να κάνει τις περισσότερες φορές με τη γυναίκα. Έχει να κάνει με το εσωτερικό σου βαρόμετρο και το τι σημαίνει για εσένα κριτήρια, επένδυση, αυτοεκτίμηση και φυσικά επιλογές. Βέβαια έχουμε και τον δεύτερο πυλώνα, ο οποίος συνδυάζει και το εσωτερικό κομμάτι, αλλά κυρίως και το πρακτικό. Πάμε να τον δούμε. Ο πρώτος λόγος, ο οποίος έχει να κάνει με τον δεύτερο πυλώνα, όπως είπαμε, σχετίζεται με τις πεποιθήσεις που έχουμε για τον εαυτό μας. Πριν αρκετά χρόνια, όταν ετοιμαζόμουν να κάνω κάτι με μια γυναίκα που μου άρεσε πάρα πολύ, για παράδειγμα να επικοινωνήσω πρώτη φορά μαζί της ή να βγούμε για πρώτη φορά ραντεβού ή δεύτερο ραντεβού, για εμένα ήταν το highlight όλης της χρονιάς. Δηλαδή, από αυτό έπαιρνα πολύ μεγάλη επιβεβαίωση, πολύ μεγάλη ικανοποίηση και πολύ μεγάλη επιβράβευση. Βασικά, αυτό που άρχισα να σκέφτομαι καθώς περνούσαν τα χρόνια ήταν ότι υπήρχαν πολλές περιπτώσεις όπου περίμενα από μία γυναίκα να κάνει λιγότερο βαρετή τη ζωή μου. Το πρόβλημα βέβαια δεν ήταν μόνο η έλλειψη επιλογών που υπήρχε στη ζωή μου, αλλά και ότι υπήρχαν στιγμές πως η καθημερινότητά μου φαινόταν βαρετή. Δηλαδή δεν είχα δραστηριότητες ή τομείς στην καθημερινότητά μου που να με ενθουσιάζουν, να με εντυπωσιάζουν και κυρίως
να μου δίνουν νόημα. Με αποτέλεσμα, όταν εμφανιζόταν μια γυναίκα η οποία μου άρεσε πάρα πολύ, για εμένα ήταν λες και κέρδιζα το Όσκαρ. Ο δεύτερος λόγος, που είναι πάρα πολύ σημαντικός, είναι η επένδυση. Δηλαδή, όταν γνωρίζουμε μια γυναίκα που μας αρέσει πάρα πολύ και ξεκινάμε να επενδύουμε και νοητικά αλλά και πρακτικά, δηλαδή από θέμα χρόνου, να επικοινωνούμε μαζί της, να τη βλέπουμε, αλλά ταυτόχρονα δεν παίρνουμε πίσω την ίδια ανταπόκριση για τον οποιονδήποτε λόγο, και αυτό συμβαίνει από την αρχή μέχρι και στις πρώτες εβδομάδες, τότε εκεί ξεκινάει ένα γαϊτανάκι στο μυαλό μας, βασικά πανηγύρι γίνεται, γιατί έχουμε αρχίσει να πιστεύουμε ότι η αξία της γυναίκας είναι πάρα πολύ μεγάλη για εμάς και προσπαθούμε να κάνουμε τα πάντα για να τη φτάσουμε. Φυσικά και όταν μας αρέσει πολύ μια γυναίκα, ελπίζω να υπάρχει κάποιος λόγος και να υπάρχουν και κάποια κριτήρια. Δεν είναι κακό να θεωρείς ότι η αξία της γυναίκας είναι υψηλή. Όταν όμως θεωρείς διαρκώς ότι η αξία σου είναι πιο χαμηλή, τότε αυτό έχει να κάνει με την αυτοεκτίμηση και προσπαθούμε να κερδίσουμε την αυτοεκτίμησή μας κάνοντας πράγματα για να εντυπωσιάσουμε ή κάνοντας πράγματα τα οποία ουσιαστικά δεν είναι του χαρακτήρα μας. Όταν λοιπόν επενδύεις πάρα πολύ και πάρα πολύ γρήγορα από την αρχή, χωρίς να υπάρχει η αντίστοιχη ανταπόκριση από τη γυναίκα που σου αρέσει τόσο πολύ, και εκείνη τη στιγμή μετά από κάποιο χρονικό διάστημα διαπιστώσεις ότι δεν μπορείτε να είστε μαζί, δεν μπορεί να σε έχει, δεν μπορείς να την έχεις, τότε βρίσκεσαι επί ξύλου κρεμάμενος και εκεί είναι συνήθως που τρώμε και κόλλημα. Σε αυτό το σημείο βέβαια είναι πάρα πολύ λογικό να κάνεις μία ερώτηση στον εαυτό σου ή σε εμένα και να πεις ότι «Μα πώς μπορώ να είμαι ήρεμος, πώς μπορώ να κοιμάμαι με την ηρεμία μου κάθε βράδυ όταν γνωρίζω πως μία γυναίκα που μου αρέσει πάρα πολύ, που τη θεωρώ πάρα πολύ ξεχωριστή για εμένα, δεν μπορούμε να είμαστε μαζί για κανένα λόγο». Πάμε να το απαντήσουμε. Όλο το θέμα έχει να κάνει με την ιστορία που λέμε στον εαυτό μας για το παρόν και για το μέλλον. Δηλαδή, για ποιο λόγο αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να είμαστε με τη συγκεκριμένη γυναίκα, αλλά και τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα, δηλαδή πώς βλέπουμε το μέλλον από τη στιγμή που δεν θα είμαστε με τη συγκεκριμένη γυναίκα που μας αρέσει τόσο πολύ. Βέβαια, η ιστορία που λέμε στον εαυτό μας ξεδιπλώνει μία πραγματικότητα. Πως η γυναίκα που μας αρέσει τόσο πολύ πιθανότατα να μην μας θέλει για αυτό που είμαστε. Και εκεί ξεκινάει ένα περίεργο νοητικό παιχνίδι. Δηλαδή, αυτό που συμβαίνει είναι πως λόγω κάποιων αρνητικών πεποιθήσεων θεωρούμε πως δεν είμαστε αρκετοί και πως δεν μπορούμε να είμαστε με τη συγκεκριμένη γυναίκα επειδή σώνει και καλά φταίξαμε εμείς. Με αποτέλεσμα όλες αυτές οι πεποιθήσεις και οι αμφισβητήσεις και οι αμφιβολίες που έχουμε για τον εαυτό μας κάνουν να θέλουμε να διεκδικήσουμε τη γυναίκα ό,τι και να γίνει. Δηλαδή, να δείξουμε πως πρέπει να είμαστε για πάντα εκεί, να την περιμένουμε ή να προσπαθούμε να αλλάξουμε εμείς οι ίδιοι για να γίνουμε περισσότερο αποδεκτοί και να αλλάξουμε τη γνώμη της γυναίκας, έτσι ώστε μετά από καιρό ή μετά από φοβερό κυνήγι να πει «Α, τι καλό παιδί που είναι, τελικά θέλω να περάσω το υπόλοιπο της ζωής μου μαζί του». Ναι, αυτά δεν γίνονται στην πραγματικότητα και αν γίνουν, τότε η σχέση θα ξεκινήσει με περίεργες βάσεις. Γι' αυτό και λέμε ότι όταν έχεις την ικανότητα να φλερτάρεις και να εκφράζεις τις προθέσεις σου σε μια γυναίκα που σου αρέσει, αλλά ταυτόχρονα να μην το παίρνεις και πολύ προσωπικά, γιατί δεν έχει να κάνει πάντα με εσένα, τότε κερδίζεις 3 πολύ βασικά χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι ότι κερδίζεις σε θάρρος, το δεύτερο είναι ότι κερδίζεις σε εμπειρίες και το τρίτο είναι ότι δεν τρως κόλλημα από την αρχή με το παραμικρό και χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται να θυμάσαι είναι πως όσο περισσότερο συγκεντρώνεσαι στο τι δεν μπορείς να έχεις, αφήνεις να γλιστρούν μέσα από τα χέρια σου ευκαιρίες που πιθανότητα να μπορούν να σου προσφέρουν αυτό που μπορείς να έχεις και όχι αυτό που δεν μπορείς να έχεις. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το γιατί θέλω εκείνη που δεν μπορώ να έχω. Να είσαι καλά. And I'm intending to bring a revolution. There far too many problems, but far few solutions.